Περάστε κύριοι, περάστε. Μισώσετε. Τι θα γίνει ρε Νάσο, δουλειά θα κάνουν οι κότε απέναντι. Τι έκανε? Το φλάρο σου έκανε. Άστι με. Ο Τζόρνταν της Ναϊρόπη καθιστά ημάς γενικών κληρονόμων. Τότε τι μας κουβαλήσατε εμάς? Δεν καταλάβατε που λέω. Ημάς εννοώ εσάς, καταλάβατε. Ημάς με ύψιλο. Με ύψιλο. Λοιπόν. Άρε σου, μπανίζεις τα εξαιρετικά σου, φουμάρεις για τη τσιμινιέρα σου. Πώς? Άμα εγώ γιατί έγινα λεφτάς, για κάτι τέτοια. Είναι χρυσά κουτάλια. Άκου εδώ, ας σου δώσει και τα ραμάδα ρε σε πάρ. Και αν δεν μου δώσει, να μην το πάρεις. Να μην καταδειχτείς. Το περπατάς πίνα και ωραία και κλαφ σου αμολάει ο ουρανός μια τουβλάντζα και σου κάνει την κεφάλα σπανακόπιτα. Περάστε! Περάστε! Τι να περάσουμε να δούμε. Τι να περάσω, το βρέφο μου το έχω κάνει με στόχο. Περάστε κύριοι! Σε ήσουν πιτσιρίκα. Έχουμε βλέπεις και 20 χρόνια διαφορά. 18. Εντάξει, πέσαμε στην έκπτωση. Αμέν! Έτσι είναι κύριε Μίχο, μια σου και μια μου. 11 εκατομμύρια. Δικά μας ρε. Ρε εμείς πήξαμε στα λεφτά. Ρε Συνάσο, έλα. Κάσες μεγάλες να βάλουμε το χρήμα μέσα ή μας κουριάσει. Πήγαινε ρε. Έλγα βρε, τι θα σου πει. Βόα, είδατε, κόντευα. Δεν είδατε όμως? Γιατί μου σκαλίζεις τώρα τον καημό μου? Μην του ξυπνάς αναμνήσεις, μπαμπά. Είναι δύσκολο πράγμα. Κι έτσι και τον παραλάβω. Κι έτσι και του ρίσω και κανιά δεκαριά που λέει για να φάει να καρδαμώσει. Από τις σκούνιες. Σιγά μωρά αδερφέ μου, θα μου δαγκώσει κανένα πελάτη. Τώρα δεν φοβούνται εσένα ρε, θα φοβηθούν το βόα. Και αφού βεβαίως αφαιρεθούν οι φόροι από το ποσού τούτου. Μα καλά, υπάρχουν και εφορίες και στην Αφρική. Βεβαίως. Τούτο μόνο σου λέω και γράφτου να το θυμάσαι. Γράφω. Η μέρα αντινά που έρχονται να πούμε και κουνιούνται στο μαγαζί σου, θα τις αρπάξω και θα τις κρεμάσω στην καδέρα μου για σουβενίρ τα... Ο οποίος και θα αναλάβει τα δέοντα. Καταλάβατε τι θέλει να πει? Ναι, κάπου έχω κόψει τη μάπα σου. Προλίγου, στο γραφείο.